più tardi comincia a fare le riprese tra un po'. Αδερφέ, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Ο Μάρκο έπαθε πλάκα τώρα. Θα σε φτιάξει κάτι που δεν έχει ξαναδεί ποτέ. Έχει μιλήσει με τον Μάριο Καραρέ το ίδιο. Ξεκινάει η δουλειά από σήμερα, σιγά σιγά. Μόνο αν έχεις καλοσύνη, επειδή είναι πρώτη φορά που ερχόμαστε σήμερα και ήρθαμε λίγο βιαστικά, μπορεί να φέρεις μια φρατζόλα ψωμί για τον Μάρκο. Τα άλλα τα έχει. Μια φρατζόλα ψωμί.